Από τις ωραιότερες παράλληλες πόλεις του ελληνορωμαϊκού κόσμου είναι η πατρίδα του πατέρα της ιατρικής Ιπποκράτη, του ποιητή Χρυσά, του κομμωδιογράφου Ευθύχαρμου και άλλων. Από τη Λέρο κατάγεται ο Φερεκίδης, ο πρώτος Έλληνας λογογράφος, και στην Τήλο γεννήθηκε η ποιήτρια Ήλινα, στίχο από τους Ναυπούς, που οι στίχοι θεωρήθηκαν ισότιμοι με τους στίχους του Ομήρου. Εξίσου σημαντική υπήρξε και η ανάπτυξη των τεχνών. Από τους Ροδίους ξεχωρίζει ο Χάρης ο Ινδιος, ο δημιουργός του Κολοσσού, και η Πολύδωρος και Αθηνόδωρος, δημιουργοί του περίφημου συμπλέγματος του Λαοκόοδος. Η Ρόδος τέλος ανέδειξε ονομαστούς αθλητές Ολυμπιανίκες όπως η Διαγόρας. Οι πόντες του τάγματος του Αγίου Ιωάννου εγκαταστάθηκαν στα 12 το 14ο αιώνα και νοιάζονταν την περίοδο της Υποτοκρατίας. Για 2 αιώνες έγιναν τόπος συνύπαρξης Ορθοδόξων και Καθολικών. Η πολεμική δράση των Ιππωτών και το εμπορικό δαιμόνιο των Ελλήνων δημιούργησαν ένα ελεύθερο προνησιωτικό κράτος, όταν γύρω τους ο κόσμος όλος υπέκτηκε στην Οθωμανική λέλαφα και υπέφερε από πειρατικές επιδρομές. Είμεθα Έλληνες της Δωδεκανής και είμεθα Έλληνες από αυτή της πρώτης εμφανίσεως εν τον κόσμο, της ελληνικής μας φυλής. Είμεθα Έλληνες της Δωδεκανής, επί των Μικηναϊκών χρόνων. Είμεθα Έλληνες επί Ομήρου. Είμεθα Έλληνες από τους Μεδικούς και Περσικούς πολέμους, επί του Περικλέους, επί των Ρωμαίων. Έλληνες επί των Ιππωτών, επί των Τούρκων. Έλληνες επαναστάτες και Έλληνες ελεύθεροι. Η Ελλάδα υπάρχει στον πυροσβεστικό μέτωπο και στην Ιταλία το φασιστικό κόμμα καταλαμβάνει την εξουσία. Ο Βενιζέλος αναγκάζεται να υπογράψει από ταπεινωτική θέση του 1923 τη συνθήκη της Λοζάνης που καθιστά τα Δωδεκάνησα κτήση και όχι απλώς αφικία της φασιστικής πλέον Ιταλίας. Στα νησιά αρχίζουν οι πιέσεις και οι καταπατήσεις των προνομίων. Αρχίζει πια η δεύτερη μαύρη περίοδος της Ιταλοκρατίας στα Δωδεκάνησα, τα οποία μετονομάζονται σε Ιταλικά νησιά του Αιγαίου. Ο ίδιος ο Μουσολίνη διορίζει από τους διοικητές των νησιών, πρώτα τον Μάριο Λάγκο και μετά τον Τσεζάρε Ρεβέκη. Οι Ιταλοί αλλάζουν τα ονόματα των νησιών όταν απέναντι Ιταλικά. Παραδείγματος χάρη η Κάλυμνος μετονομάζεται σε Καλίνο, το Νικηφόριο Γυμνάσιο σε Γυμνάσιο Οβίδη και το Αλεξανδρούργιο Εμούσε σε Καφέ Ιτάλιο. Καθιερώνεται στους κατοίκους των νησιών η μικρή Ιταλική υπηκουότητα. Χτίζονται σε φασιστικό ρυθμό επιθετικά κτίρια. Εξαρτήσατε καθολικοί άπηγοι και χιλιάδες κρατών για να αλλοιωθεί η πληθυσμιακή
πανεπιστημιακή σύσταση. Καταλύονται οι δημοτικές αρχές και η ελευθερία έκφραση. Στόχος είναι η οικονομική, πολιτική και πολιτιστική ενσωμάτωση των νησιών στην Ιταλία, η οποία που φιλοδοξεί να αναζητήσει τον ρωμαϊκό κόσμο στις βάσεις ενός νέου λατινικού πολιτισμού. Οι καλύτεροι ήταν η πίστη μου να αλλάξει. Και τον παπά μου ήθελα για να τους υπογράψει. Και ο παπά μου αρνήθηκε να πάρει υπογραφή. Καλύτερα προτίμησε να χάσει τη ζωή. Παρά το αυτοκέφαλο που ήθελε η Ιταλία, να υπογράψουν οι ιερείς για να χαθεί η θρησκεία. Και ο παπάς μου όρισε όλους τους παπάδες να μην πάρουν υπογραφή στους μακαρονάδες. Η Σταυρό τους όρισε μέσα στην εκκλησία να είναι όλη η καρδιά να μην χαθεί η θρησκεία. Και οι Ιταλοί το έμαθαν πως αυτό ήταν η αιτία, αμέσως ετοιμώσανε και γίνανε θηρία. Με κάθε τρόπο πολεμού, μα δεν θα αξιωθούν, την πίστη μας να αλλάξουν, ποτέ δεν θα το δούνε. Η Ιταλία ανήκει στη Μητρόπολη του Χριστού την Παρασκευή του Ακάθιστου Ήμου. Ήταν Απρίλιο του 1935. Ο λαός που δοκιμάζει τους αποστάτες ιερείς. 3 ημέρες κρατά ο Πετροπόλεμος, αεματηρά επεισόδια της Φώτιας, όπου οι καλυμιές γυναίκες επιτίθεται στην Ιταλική αστυνομία. Πέρες από τη μια, πέρες από την άλλη. Πέρες την εκλός ο νεαρός βασικός Μανώλης Καζώνης. Επιβάλλεται τους Ιταλούς τοπικός στρατιωτικός νόμος. Συλλαμβάνονται 72 καλύμνοι, καταδικάζονται σε φυλακίσεις και υποβάλλονται σε βασανιστήρια. Σε όλα τα νησιά οργανώνονται αντιστασιακές και κατασκοπευτικές ομάδες. Αγωνιστή ποίημα του γυμνασιάτου Γιάννη Τερπού αφιερωμένο στο Μανώλη. Πολύ χαρά να συγκριτήσω. Και πού είναι το αίμα να σπάσω το πρώτο, το γόμος για να το προσκυνήσω. Όχι όλοι, όχι χάρη. Το πρώτο είναι αίμα. Το αρχαίρε, ελευθεριά κειμένο. Ο Ιταλικός πόλεμος, το σύνταγμα των Δεκανησίων εθελοντών πολεμά στα βουνά της Πίνου. Πρώτο τεκρός του Αλβανικού μετώπου είναι το Δεκανήσιος. Στην Κάλυμνο δρούν αντιστασιακές και κατασκοπευτικές ομάδες όπως η Εθνική Ένωση Καλύμνου και η Λαϊκή Απελευθερωτική Ένωση Καλύμνου. Τον αγώνα συντονίζει ο Γιώργος Μάρκος, που κυνηγημένος από τους Ιταλούς ρίχνεται σε φυλακές στην Αθήνα, όπου πεθαίνει το 1941. Το Σεπτέμβριο του 1943 η φασιστική Ιταλία τεινάχθη αναφορκή. Τη θέση των Ιταλών παίρνουν οι Γερμανοί. Ο αγινωτός σταυρός αντικαθιστά την τρικολόρα. Η μάχη της Λέσβρος προκαλεί πλήθος βομβαρδισμών στην Κάλυμνο. Πείνα, φτώχεια, βομβαρδισμοί οδηγούν πολλούς Δεκανήσιους στην προσφυγιά προς τη Μέση Ανατολή. Στην Κάλυμνο μένουν μόνο 2 με 3 χιλιάδες κάτοικοι. Το χειμώνα του 1944-1945 οι ιερολογοί του συνταγματάρχη Χριστόφιλου στην Κάλυμνο απελευθερώνουν τα νησιά. Οι Γερμανοί δικολογούν τη σύμμιξη στις 8 Μαΐου του 1945. Στον ιστό του Διοικητηρίου της Καλύμνου υψώνεται η Γαλανόλευκη. Μέχρι να υπογραφεί η συνθήκη ειρήνης, η στρατιωτική διοίκηση των νησιών αναλαμβάνουν οι Βρετανοί, έχοντας απαλλαγή από την ανεπιθύμητη παρουσία των Ελλήνων ιερολογητών του Τσιζάντε. Η εχθρική στάση των Βρετανών και η συμπεριφορά τους ως κατακτητών επιτείνουν την αγωνία των Καλυμνίων. Στις 10 Φεβρουαρίου του 1947 υπογράφεται η συνθήκη ειρήνης των Παρισίων. Η μόνη από τις αλήθινες περιοχές που επιδίδεται στην Νικήτρια Ελλάδα είναι το Δωδεκάνησο. Το Μάρτιο του 1947 ελληνική στρατιωτική διοίκηση αναλαμβάνει τους άντρες στην εποπτεία των νησιών. Στις 9 Ιανουαρίου 1948
δημοσιεύεται στην εφημερίδα της κυβερνήσεως ο νόμος 518 περί προστατήσεως της Δωδεκανήσου στην Ελλάδα. Ως επίσημη ημέρα για την τελετή της εσωρωμάτωσης ορίζεται η 7η Μαρτίου του 1948. Εκείνη την ημέρα χιλιάδες κόσμου από τα νησιά της Δωδεκανήσου βρισκόνται στη Ρόδο, περιμένοντας τον βασιλιά, ο οποίος μετά την πανηγυρική υποδοχή που του γίνεται διαβάζει διάγγελμα προς το λαό της Δωδεκανήσου. Ελάτε, Ελλάς παραδόσεις. Ελάτε,